Γεια σου Γιαγιά. Γεια σου Γιάννη, τι γίνεται? Καλά. Πρώτη γυμνασίου φέτος, Ναι. Καλά, όλα καλά, δύσκολα. Εντάξει, τα μαθήματα λίγο πιο δύσκολα, αλλά γενικά καλά. Εσείς, όταν ήσουν εσύ παιδί, είχατε bullying? Αρχίσαμε στα βαθιά, bullying. Εμείς bullying ήταν άντε να δώσουμε καμία φάπα τη μαθήτριά μας ή να μας δώσει καμία φάπα, αλλά δεν το λέγαμε bullying. Γιατί εσείς τώρα, τι εννοείτε bullying? Εννοούμε ότι όταν κάποιος μας κοροϊδεύει ή χτυπάει κάποιος. Και τι κάνεις, πας να βοηθήσεις, πώς το αντιμετωπίζετε αυτό? Άμα είμαι στο σχολείο το λέμε στη δασκάλα. Το λέτε στη δασκάλα. Δεν φοβάστε να μην σας πει ο άλλος καρφί? Όχι. Να βοηθήσεις πηγαίνεις ή φοβάσαι μην φας και εσύ καμία? Μια φορά είχα πάει να τους χωρίσω, αλλά δεν καταλάβαιναν τίποτα και χτυπιόντουσαν. Και τι έγινε? Χτυπήθηκαν μεταξύ τους και εγώ δεν έπαθα κάτι. Δεν έπαθες κάτι. Οι καθηγητές τι θέση παίρνουν τώρα στο γυμνάσιο για το bullying? Σας μιλάνε για το bullying? Εμάς θα έρθει σε λίγες μέρες το χαμόγελο του παιδιού να μας μιλήσει, ναι, για διάφορα θέματα και γενικά μας είπαν ότι άμα κάποιον κοροϊδεύουμε ή χτυπιόμαστε θα φάμε αποβολή. Έτσι ακριβώς. Δεν πρέπει παιδιά, ούτε πρέπει, είτε το ένα το παιδί είναι μαύρο, έχει έρθει δηλαδή από άλλη χώρα, είτε κάποιο παιδί είναι χοντρό, είτε κάποιο παιδί έχει κάποιο πρόβλημα με οτιδήποτε, με την οικογένειά του. Δεν ξέρεις γιατί ένα παιδί μπορεί να το βλέπει σκεφτικό και γι' αυτό το λόγο πρέπει να μην κοροϊδεύουμε, ειδικά. Γιατί τόσο βία βρε παιδιά, γιατί είστε τόσο θυμωμένα σήμερα τα παιδιά? Πες μου, γιατί είστε τόσο θυμωμένα? Έλατε. Για πες λίγο, τι μπορεί να σας κάνει να θυμώνετε? Δεν ξέρω, μπορεί και... Μπορεί να παίζει ρόλο και τα παιχνίδια που παίζετε, που βλέπετε στο ίντερνετ, σε αυτά? Μπορεί και ο χαρακτήρας που έχει ο καθένας, μπορεί να το κοροϊδεύουν άλλοι και να κοροϊδεύσει και αυτός για να νιώσει καλύτερα. Πολλά μπορούν να συμβούν. Άκουσα να δεις, το να σε κοροϊδέψει κάποιος όταν έχεις ισχυρό ψυχικό στένος, έτσι θα το πω, δεν σε αγγίζει, ενώ δηλαδή να σε κοροϊδεύει κάποιος. Δεν πας εσύ να τον κοροϊδέψεις για να νιώσεις καλά. Λες άστονα, γιατί αν ασχοληθώ μαζί του θα πέσω στο δικό του το επίπεδο. Άστο να κοροϊδεύει. Δεν είναι λύση αυτό το να, ας πούμε, με χτύπησε αυτός, θα πάω να το χτυπήσω κι εγώ, να είμαστε το ίδιο. Όχι παιδιά, είμαστε όλοι ίσοι, έτσι θα σκέφτεσαι Γιάννη στο σχολείο, και να σε κοροϊδέψει κάποιο παιδί, ώστε να σε κοροϊδέψει. Απαξίωσε. Απαξίωσε, μην τον απαντάς. Δεν θα μπλέκεσαι σε καυγάδες. Δηλαδή, αν έρθει κάποιος και σου πάρει την κασετίνα, θα θεωρηθεί bullying και στην πετάξει? Ναι. Bullying, σιγά, λες και θα σου ρίξει την κυβέρνηση. Έτσι λένε τώρα. Τώρα αυτό μπορεί να το κάνει για πλάκα, δεν είναι bullying, αλλά οι περισσότεροι με το που τους κάνει τον παραμικρό λένε bullying. Ναι, αλλά προσοχή, παιδιά, όλοι είμαστε ίσοι, δεν υπάρχουν διαφορετικότητες και ηρεμήστε λίγο τα παιδιά, ηρεμία. Ακούω αυτές τις μέρες στην τηλεόραση, στο ραδιόφωνο, ότι πλακώνται στο ξύλο, αγόρια, κορίτσια, πάνε στα νοσοκομεία. Όχι, προσοχή, αγάπη μόνο. Έγινε Γιάννη? Ναι, έγινε. Άντε και ένα διάβασμα, καλό διάβασμα. Ευχαριστώ. Παιχνίδι, πολύ παιχνίδι. Μειώθηκε μάλλον λίγο ο χρόνος του. Εντάξει, μειώθηκε, αλλά είναι περισσότερα τα διαλύματα, αλλά ανά μία ώρα. Αλλά είναι πιο μικρά, 5-10 λεπτά. Μια χαρά. Έγινε. Τι να ευχηθούμε σε όλους? Καλή σχολική χρονιά, με υγεία.
Έγινε Γιάννη, είχε δύναμη, έτσι, Ναι. φιλιά.